Θα αργήσω καιρό έστω. Η Μάρη θα γίνει ψηλό. Ποιος είναι εδώ? Εμείς οι δύο. Άκου κάτι τσακβίνιες. Τι θέλετε, θέλετε τίποτα? Έχετε από πορτοκαλάδα, ρε? Πορτοκαλάδα θέλετε? Ναι. Από πορτοκάλια? Όχι, από μουσμουλα. Καλό. Να που το ρίξανε και δυο στις τσακβίνιες και πώς θα βγάλω μάκρυ. Θέλει μια πορτοκαλάδα, ρε. Πορτοκαλάδα θέλετε? Πορτοκαλάδα, λεμονάδα, ό,τι. Λεμονάδα θέλετε? Άντε, λεμονάδα. Από λεμόνια? Ωραία, τι θα γίνω κομμένα αυτό, ρε. Ρε, έχεις μια γαζόσα. Γαζόσα θέλετε? Γαζόσα, σόδα, ό,τι. Σόδα θέλετε? Ωραία, τι θα γίνω κομμένα. Μια μου λένε λεμονάδα, μια πορτοκαλάδα, μια σόδα. Τι θέλετε? Άκου εδώ, μια κι όξο. Πορτοκαλάδα. Πορτοκαλάδα θέλετε? Στάσο, μην το ξαναπάμε από την αρχή. Πορτοκαλάδα θέλετε? Πορτοκαλάδα. Να θα δω. Άντε εδώ και μου τέλος πάντων. Να ξεμπερδεύουμε. Ρε εσύ, ο παλαιόν πατρόν Γερμανός είναι αυτός. Έλληνας είναι. Κατάλαβα. Αμάν. Να το και το δεκυβάκι. Εσύ. Με θέτε? Έλα εδώ. Τι με θέτε? Ποιος καθόταν εδώ? Πού? Σε αυτό εδώ το τραπέζι. Στο τραπέζι? Ναι. Κανένα. Κάθονται στα τραπέζια οι άνθρωποι. Ποιος καθόταν εδώ, μωρέ? Στο τραπέζι? Όχι, στις καρέκλες. Α, στις καρέκλες. Στις καρέκλες μάλιστα. Αλλά εσείς μου λέτε στο τραπέζι. Στο τραπέζι δεν κάθονται οι άνθρωποι. Ρε Παναθεμάτων. Ρε λεβέκι μου. Σε αυτές εδώ τις καρέκλες. Πού είναι και οι δυο πορτοκαλάδες. Ποιος καθότανε? Εδώ. Ναι. Πού είναι και οι δυο πορτοκαλάδες. Ναι. Ποιος καθότανε. Ναι. Δεν ξέρω. Πώς δεν ξέρεις? Πώς δεν ξέρεις δηλαδή? Μου δεν να ξέρω. Εγώ δεν ήμουν εδώ. Η κυρία Θοδώρα ήτανε. Αλλά πάλι δυο πορτοκαλάδες. Δυο θα ήτανε. Κάνα δευγαράκι θα ήτανε. Ζευγαράκι, Πώς. Έρχονται πολλά δευγάρια εδώ. Πολλά, Πολλά, πολλά. Και δεν μου λες, αυτό το ζευγαράκι που καθόταν εδώ στο τραπέζι. Στο τραπέζι. Στις καρέκλες. Στις καρέκλες πάνε να θεμάσαι, στις καρέκλες. Λοιπόν, λέω, αυτό το ζευγαράκι που καθόταν εδώ. Στις καρέκλες. Στις καρέκλες. Στις καρέκλες. Πάει και τέλειωσε. Στις καρέκλες. Τις καρδιές μας τα χαλάσουμε τώρα. Είμαστε άντρες και το λόγο μας τον κρατάμε. Μάλιστα. Στις καρέκλες. Μάλιστα. Τι μάλιστα, μωρέ. Τι θέλετε τώρα. Μωρέ, σε ρωτάω, μωρέ. Αυτό το ζευγαράκι που καθόταν εδώ, πού στο διάλο πάει τώρα? Δευγαράκι είναι, θα έχει πάει κατά τα πευκάνια. Κατά τα πευκάκια. Ναι. Τα δευγαράκια την ημέρα τραβάνε κατά τα πευκάνια και το βράδυ κατά την αμμουδιά. Ώστε έτσι λοιπόν τα ζευγαράκια. Είτε μέρα είναι, είτε νύχτα είναι και κουτσουκέρατος θα την κάνουνε. Μυρίδι. Έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Και εγώ έκανα μία 19 χρόνια, αλλά δεν με θέλει. Καλύτερα. Γιατί και εμένα η δικιά μου που με θέλει, άστα να πάει στο διάλο. Έτσι είναι. Δεν μου λες, Ορίστε. πού πέφτουνε αυτά τα πευκάκια? Από εδώ πάνω, λούθε. Ολούθε. Ναι, λούθε. Κι έτσι και νυχτοδό στην αμμουδιά, Από εδώ κάτω, λούθε. Ολούθε. Ναι. Ώστε έτσι λοιπόν, μαντάμ, Ορίστε. Έτσι, μαντάμ. Στη Χαλκίδα με νόμιζες εμένα και μου ήρθες στους Αγίους Θεοδόρους για να αλωνίσεις. Χρόνια έχω εδώ εγώ. Άμα αγαπάει ο Θεός τον κλέφτη, αγαπάει και τον Και οικοτσίδη. εγώ έκανα μια 19 χρόνια. Ρε, στα διάλογα. Τι θέλω για να κατέβουμε.